Είναι Δευτέρα, 24 Δεκεμβρίου. Είμαστε έτοιμοι να πραγματοποιήσουμε την κλήρωση για το χριστουγεννιάτικο διαγωνισμό με δώρο ένα ρολόι Cerruti Dual Time. Στο διαγωνισμό συμμετείχαν συνολικά 1.328 άτομα και για την κλήρωση θα χρησιμοποιήσουμε την ιστοσελίδα random.org, όπου ζητάμε από την ιστοσελίδα έναν τυχαίο ακέραιο αριθμό από το 1 μέχρι το 1328. Πατάμε την επιλογή Get Numbers και μας δίνει τον νικητή, ο οποίος είναι ο αριθμός 180, και από τη σχετική λίστα θα δούμε τον νικητή, η οποία είναι η Φλόρου Αντιγόνη. Συγχαρητήρια στην νικήτριά μας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την συμμετοχή σας στον διαγωνισμό. Να είσαστε συντονισμένοι, σύντομα θα επαναλάβουμε την κλήρωση. Να ευχηθούμε σε όλους σας καλά Χριστούγεννα, ευτυχισμένο το νέο έτος και υγεία σε όλους σας. Χρόνια πολλά και πάλι.